ήμασταν μια παρέα όταν είχα πρωτοέρθει εδώ πέρα 25 ατόμων και όταν ανεβαίναμε στο λόφο καλή ώρα για να δώσουμε τα μαθήματά μας στην εξεταστική και γενικότερα στα μαθήματα και στις διαλέξεις, παίρναμε το λεωφορείο και μπαίναμε τώρα 20 άτομα στο λεωφορείο και γινόταν ένας χαμός. Και ο χαμός αυτός ήταν δικός μας χαμός, γιατί εμείς κάναμε τη φασαρία μες στο λεωφορείο, μιλούσαμε με όλο τον κόσμο, ήταν η παρέα, αλλά μιλούσαμε και με όλους τους άλλους. Και διαπιστώσαμε ότι, με το φίλο μου που είχα αυτή τη συζήτηση, ότι πλέον που είμαστε στο 6ο έτος των σπουδών μας, είμαστε οι μοναχικοί τύποι. Το project πρόσωπα διοργανώνεται από τους φοιτητές που συμμετείχαν στο μάθημα της κυρίας Καταπότη, ζητήματα πολιτισμικής θεωρίας και ψηφιακού πολιτισμού, και στα πλαίσια αυτού του μαθήματος λειτουργήσαμε σαν ομάδα για να έχουμε αυτό το αποτέλεσμα. Ξεκινήσαμε φτιάχνοντας μία εκδήλωση στο Facebook που να έχει να κάνει με τα πρόσωπα, αλλά χωρίς να δίνουμε πολλά στοιχεία σε αυτόν που θα έρθει. Κινήθηκε αρκετά η περιέργεια των φοιτητών και των ανθρώπων του Πανεπιστημίου γενικότερα, της πανεπιστημιακής κοινότητας. Ναι, αυτό ήταν ενδιαφέρον. Και αυτό που μου έκανε τεράστια εντύπωση είναι ότι και άνθρωποι που δεν τους γνώριζα μου στέλνουν παρόλα αυτά στο Facebook, στο inbox, τι είναι αυτό που πάμε να κάνουμε. Και σε όλους απαντούσα, αυτό είναι το ενδιαφέρον, να το βρεις εσύ μόνος σου. Τι είναι αυτό. Και εν τέλει θεωρώ ότι αυτή η περιέργεια που δημιουργήσαμε και αυτή η ατμόσφαιρα προσέγγισε πάρα πολύ κόσμο. Το καλύτερο κομμάτι αυτής της διαδικασίας, χωρίς να το σκεφτείς. Το στήσιμο. Το στήσιμο, γιατί? Γιατί είχαν έρθει ιδέες, ήταν όλες δικές μας, οπότε το νιώθαμε, δεθήκαμε, ήμασταν πλέον ομάδα, δεν ήμασταν όπως ένα μάθημα όταν αρχίζει. Δεν ήταν εργασία, ήταν κάτι που το θέλαμε, ήταν κάτι που ήρθαμε 9 η ώρα το βράδυ στο πανεπιστήμιο, που ήμασταν και το κάναμε 11. Και ναι, και φύγαμε μία και ήμασταν μόνοι μας και κάναμε ό,τι είχαμε φανταστεί. Πρόσωπα είμαστε εμείς, είναι όλοι μας. Υπάρχω κι όσο υπάρχεις θα υπάρχω. Σκάλαβα τη ζωή σου θα έχω κι ας βαδίζουμε σε δρόμους χωριστούς. Υπάρχω μες στα μάτια σου που κλαίνε, μες στα χείλη σου που καίνε, και θα υπάρχω στα τραγούδια που θα ακούς. Είμαι τη ζωή σου ο αέρας, δεν με σβήνει κανένας, κι αν με άλλους μιλάς κι ώρες γελάς, κατά βάθος πονάς, γιατί σκέφτεσαι εμένα. Είμαι και αρχή και φινάλε, και στη σκέψη σου βάλε πως αν κάνεις δεσμό μες σε λίγο καιρό θα χωρίσεις. Γιατί
το υπάρχω εγώ. Παροδικότητα είναι αυτή που μας εκφράζει. Δηλαδή, θέλαμε με αυτόν τον τρόπο να αφήσουμε, όχι το στίγμα μας, να δείξουμε ότι ναι, μεν ο χρόνος κυλάει, αλλά οι άνθρωποι μένουν. Η ταινιούλα πάντως με το προσοχή αυτό ήταν προβοκατόρικο, με την έννοια ότι τον προκαλεί στον άλλο να μπει μέσα και ήταν ωραίο. Και ήταν ωραίο και στον τρόπο που ήταν στημένο και τα φωτάκια που είχαμε βάλει κάτω. Το ότι στη θάλασσα το κόνσεπτ είχαμε πει ότι θα ήταν σαν σταγόνα στον ωκεανό, έτσι. Γιατί έχει το σιτί μπροστά. Και γιατί στα μάτια. Γιατί δεν κλείσαν το στόμα, ας πούμε, και κλείσαν τα μάτια. Είσαι σε μια φάση και σαν φοιτητής που δεν πρόκειται να ξαναείσαι. Δηλαδή και αργότερα να ξαναφοιτήσεις και σε άλλο πανεπιστήμιο δεν είναι αυτό, δεν είναι η πρώτη σου φορά, δεν είναι η πρώτη σου εμπειρία. Πέρα από ένα σιτί, πέρα από το ένα όνομα φοιτητή, είναι και κάποιος χαρακτήρας από πίσω. Και το ότι ήσουν σε μια παρέα κάποτε δεν σημαίνει ότι μετά από χρόνια, όταν ξαναβρεις μια παρόμοια παρέα, ότι θα είναι το ίδιο. Πολλά αλλάζουν στη ζωή σου και δεν μένει τίποτα ίδιο.